ξεκινήσουμε. Λοιπόν, μια Eleison πάμε, εντάξει. Κύριε Eleison. Υπέρ του Αρχιεπισκόπημος Γάρου, στιγμή πρεσβευτής της αγωνίας, παντός του Κυρίου Ιδρόμου του Κυρίου Δεηθώμε. Αμήν. Της Παναγίας Αρχάντη Περιπλογημένης, της πυρίσμος της Θεοδόκια Βαστανού Μαρίας, με τα πάντου του Κυρίου Δεηθώμεν. Κύριε Eleison. Πρόσχομεν, ευλογητός ο Θεός ημών, χωρίς αγιάζον των πάντων των λάβων, ερχομένος στην γη στον κόσμο. Αμήν. Αμήν. Λοιπόν, στο λάδι. Πάτε πίσω. Το λάδι μου το Εδώ κάτι το. Κύριε Eleison. Κύριε Eleison. Κύριε Eleison. Μια αδερφά. Ρε κάτω, γιώστε, γυλάς, σήκω σκεπέρα. Κάτω πάνω. Κάτω πάνω. Όχι, έλα κάτω. Δάμε. Όχι, όχι, όχι. Ότι εσύ ο Θεός ημών, ο ελεήν και σώζην και το Πατρί και το Υιό και το Πνεύμα και εις τον αστερεώνα. Κύριε Eleison. Σοφία αρθεί, ακούσαμε τα Ευαγγελίου, ειρήνη, πάση. Σιλίνα σε φάση. Επισκόπους του αυτοδούλου, Κύριε ο Θεός ημών, παράσχουνου και δύναμη, ότι εσύ Έλληνας και ούκ εσύ Έλληνας, βάρβαρος εστί. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Πέστε με τον να μου νησκιάσω. Εκ του Σταύρου του Αγίου Ευαγγελίου, τον άγνωσμα, τον καιρό εκείνο, το 2007, Στρουγκιώτης εμπορεύτηκε από το ορκόν, όσον και απολύθηκε από τον στρατόν, και ξεκίνησε εις το φουστατόν τούτον, και φώναξε μου διάβολε, Κύριε Eleison. Κύριε βοήθα τους δαμέ, δώσ' τους δύναμη καινούν, γιατί έτσι οι μαλακίες μόνο τούτοι μπορούσαν να σκεφτούν, και αμαρτία δική τους, Κύριε Eleison. Κύριε Eleison. Κύριε Eleison. Άντε τατά. Πιστεύω εις ένα φραπέ, πρόδειγμα των κράτορα, προφιχτήν εκ καλαμούς παστής και στομάχους πάντων ερημένων. Και σε ένα αφρόγαλα λευκό μύτο. Του καφέ συνοδών και λιπογενές, το δια τον καφέ πιθέντα προπάντων καπουτσίνο. Μύρκια μωρός αφρών αληθινών εκ μίξερους λεκτικού, την πιθέντα ου γεννηθέντα, ομοχρυσίου του φραπέ, Κυπριακός άνοιξε. Όλοι μας τους ανθρώπους και η μητεράν εργασία, πιτρωθέντα εν καφεδέντρων και μαζευθέντα εξ αρενός εργάτου και αγοράσει εξωτερίας και συσκευάστηκε. Κυπριακό καφέ. Αγοράσετε περιμόν εντός μικρής σακουλίτσας ή κουτίου ή βαζακίου. Αμήν. Και τουλάχιστον της πρώτας ημέρας κατά της χρονιάς. Και εισέπεσε εντός το δύο και τα ανώθηκε εντός πλατάς του λύκου. Και πάλι άφησε να ρώξει, ήταν καλός κημητός, ούχους ζουριούς έρθει το τέλος. Και στο ρεύμα το Πάγιον, το Κύριον, το μιξεροκοινόν, το εκ της δεής παραγόμενο και το σύψυγείο και στην κόρση. Γιώργα ξανασκέφτου το, Ως εγκρίμα. παρασκευαζομένων Παγαγίων και άδοψυχρών. Λίγο κορινάντε στο λίγο ή εγκρίμα. Ομολογώ σύμπημα μπισκότου από τον Πολ, προσδοκώ τα σάκια καθαρών και να είναι ζάχαρη λιωμένη. Κύριε Eleison, κύριε. Πού είναι το άλλο παιδί. Αφήσετε το πρώτο στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Μαούλε! Yes. Του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου του Ιωάννου, τον Άγιο ενδόξου μαλεφήμων Αποστόλων, Ιακώβου και πάντων των Αγίων, της του Θεού Σοφίας. Ελέησον και σώθεν εμάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις. Και μου σεξουαλιστών. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον Kiss the hand. Kiss the hand of the priest. Παναγία, Παναγία. Kiss the hand.
Kiss and the hand. Kiss. Yes. Yeah, and the hand. Okay. And the hand. You are now a Christian. You can take the marriage to a Yoda. Kiss. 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 Yes, now you can. Kiss, Kiss here. Okay. Kiss here. Kiss. Where? I mean. Touch the shiny silver. Don't be shy. Kiss, kiss. You're shy boy. Ivan, da beni de buraya yakayım. Bir de böyle güzel. Gel sen dostum dün beyin de bro. Tomorrow. Tomorrow. Okay. Tomorrow morning, you know. Pulsa, Ay, bayım.